Σιγά βρε κοιμισμένη κυβέρνηση, θα σκοτωθείς. Τι έπαθες, ξύπνησες? Τώρα που γυρίσατε γέροντα δεν θα ξανακοιμηθεί η κυβέρνηση. Άντε να κάνουμε μια γρυπνία να σε δω. Με μεγάλη μου χαρά. Δώστε μου το τροφά σας. Γιατί? Για να μην το κουβαλάτε. Είστε καλά γέροντα? Τέλος η αρρώστια πάει? Πού να πάει? Ας την εδώ ευλογημένε, μήπως και σωθώ μαζί της. Δεν το κατάλαβα γέροντα αυτό. Θα το καταλάβεις, μη φοβάσαι. Θα το καταλάβεις κάποτε όπως το κατάλαβα κι εγώ. Θυμάσαι πριν από 2 χρόνια που μου βγάλανε το όγκο και το μάτι μαζί. Μου είπαν ότι τελειώσαμε με τον καρκίνο. Όμως φαίνεται ότι άλλο ήταν το θέλημα του Θεού. Έχω μεταστάσεις γέροντα. Δεν μου δίνουν πολλά περιθώρια. Για την αγάπη του Χριστού πέταξε τώρα κι όλους τους λογισμούς που θα σου φέρει το ταγκαλάκι. Λογισμούς απελπισίας, φόβου, να μη φοβάσαι τίποτα. Ο Χριστός μας είναι ο αρχηγός της ζωής και ο νικητής του θανάτου. Τι λέει ο ψαλμός? «Εάν γάρε και πορευθώ εν μέσω σκιάς θανάτου, ου φοβηθήσω με κακά, ότι σύνετε μου». Δεν φοβάμαι το θάνατο γέροντα. Παρακαλώ τον Κύριο να με ελεήσει και να μην μετρήσει τις άπειρες αμαρτίες μου, αυτό, τίποτα άλλο. Έχω την ελπίδα μου στο μεγάλο του έλεος. Δόξα τω Θεώ.